Λες έτσι. Και θα δώσω ένα φυλάκι πεταχτό. Φυλάκι, Πέτρο, και ένα ζώο. Όχι, διαφωνώ σε αυτό. Μερικό. Πρέπει να νιώσει τη στιγμή, να τη βιώσει. Την ένιωσε, όταν το φίλησε. Βέβαια, την ένιωσα και ξέρει τι είπα. Αν το μόνο αρνητικό που έχουν να πούνε για τη μέρα του γάμου είναι ότι φίλησα τον άντρα μου με πάθος. Κρέμα, σταυρώστε. Για μένα τα λέει αυτά τώρα. Σα σηκώστε. Μα το σταύρωσες και εσύ το κορίτσι, σαν χθες το θυμάμαι. Το σταύρωσα, καλέ, πλάκα κάνουμε. Έλεγα πού πρέπει. Είπα εγώ για τα ρύζια ότι... Έχασες τα λόγια σου που είπα να τα σταμάτησε. Όχι, δείτε τώρα το συγκεκριμένο ζευγάρι. Τρώει το ρύζι σύννεφο, τις μπαίνουν αυθινή στα αυτιά, στο στόμα, στα πάντα. Λίγο ξέρω είναι όμως εναλλακτικό ζευγάρι. Κάνεις και ένα ποτήρι νερό να το καταπιείς. Γι' αυτό και μου άρεσε η μπαλαρίνα. Και μετά φυλάς. Και έχω την αίσθηση ότι παντρεύτηκαν στους δύο μήνες, εφόσον δεν υπήρχε κάτι. Αν συγγνώμη, αλλά έχω και τα σχόλια από πάνω. Δεν το άκουσα. Ότι δεν έφαγε στο μπουφέ, γιατί είχε κολατσίσει, λέει, από την εκκλησία. Ένα ριζάκι το έφαγε. Τι να κάνει. Εν τω μεταξύ, ξέρει. Είναι και περίοδο κρίση, καταλαβαίνω. Μπαίνουν και μέσα ρούχα, ρε παιδάκι μου. Κάνει ένα τζέμπι λάφ την άλλη μέρα. Α, άνετα. Τα κάνει τα γεμιστά σου, άνετα. Βγάζει αυτή το σουτιά και το κάνει το τζέμπι λάφ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Για να ζήσω το καφρί σε μερικέ άντρε γάμου του Κωνσταντίνου. Όχι, όχι. Να ζήσετε, κάνω ζωή. Και μακάρι όλα τα ζευγάρια όταν πηγαίνουν να παντρευτούν να είναι τόσο ερωτευμένα. Γιατί ο έρωτα ξεχυλίζει από τα μπατζάκια. Και περνάει και από το στομάχι. Ορίστε. Και σε δύο μήνες κάτι θα βρουν να ξανακάνουν μια τελετή, ρε παιδάκι μου. Ένα αυτό, ένα πάρτι για το γάμο που έχει. Πιστεύω.